την άναξο της Λέσβου. Είμαστε σε ένα από τα δυνατά μελίσια τριόροφα που έχουμε στο μελισσοκομείο για να κόψουμε τη δεύτερη παραφιάδα μας. Η προηγούμενη έχει κοπεί μια εβδομάδα πριν. Θα σας δείξουμε ένα τρόπο δημιουργίας ενός νέου μελισσιού χωρίς γονιμοποιημένη βασίλισσα. Θα αφήσουμε αυτές με αυγά ημέρας να φτιάξουν μια δικιά τους βασίλισσα. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο σημείο να κάνουμε βασιλοτροφία την οποία θα χρησιμοποιήσουμε εμείς ή θα μεταπουλήσουμε. Λοιπόν, θα δούμε πρώτα όμως και την κατάσταση του μελισσιού, αφού όπως είπα προηγουμένως έχουμε βγάλει ήδη πριν μια εβδομάδα μια παραφιάδα 4 πλαισίων. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Πρέπει να πω ότι έχουμε καλές ανθοφορίες και τα περισσότερα πάνε καλά, εκτός βέβαια αυτά τα οποία είναι λίγο πιο πίσω. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρίτος, ο οποίος βέβαια δεν είναι τόσο γεμάτος και το ξαναλέω, πριν μια εβδομάδα έχουμε κόψει άλλη μια από εδώ. Αναλόγως στις παραφιάδες που θέλουμε να φτιάξουμε, δημιουργούμε και τις προϋποθέσεις. Δηλαδή, συνήθως οι παραφιάδες είναι τριάρες. Εγώ όμως, επειδή θέλω τα μελίσια, είμαστε στο τέλος Απριλίου, θέλω τα μελίσια να είναι παραγωγικά όσο γίνεται αυτή τη χρονιά, ή για να εκμεταλλευτώ την αλληγαριά που έχουμε πολύ, ή για να τα πάμε στα ρίκια το φθινόπωρο, θα προσπαθήσω να κόψω όσο δυνατόν γίνεται μεγαλύτερη παραφιάδα. Αρχίζουμε λοιπόν. Αυτό, να το βγάλω που είναι πιο εύκολο, το οποίο το βάλαμε μια εβδομάδα πριν. Έχουν ξεκινήσει και το χτίζουνε. Έτσι, είναι κενό. Θα τα αφήσουμε εδώ. Και ένα πλαίσιο με τροφές. Αυτή εδώ η πίτα, όπως βλέπετε, είναι κάπου στα 3 κιλά. Σφραγισμένη οι περισσότεροι. Δεν θα την πάρω γιατί δεν έχει τόσο πληθυσμό όσο χρειάζομαι. Θα πάρω μια διπλανή, η οποία θα είναι και ελαφρύτερη. Δεν με ενδιαφέρει το βάρος τόσο πολύ. Ο τρίτος είναι επιτοπλίστων αποθήκη τροφών, το έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, αυτή εδώ, η βασίλισσα ανέβηκε και γεννάει και στον τρίτο. Έχει γόνο και τροφές, γόνο σφραγισμένο. Λοιπόν, έχει όμως πληθυσμό. Βλέπω ότι δεν έχει αυγά ημέρας. Προϋπόθεση είναι ότι η βασίλισσα θα μείνει εδώ. Θα ψάξουμε να βρούμε τη βασίλισσα να την αφήσουμε εδώ, γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα την πάρουμε μαζί. Αυτό που θα έχουμε σαν αποτέλεσμα είναι να καθυστερήσουμε το συγκεκριμένο που είναι αρκετά δυνατό και έχει την ομή του, και θα τη δώσουμε στην παραφιάδα, η οποία ούτως ή άλλως θα έφτιαχνε δικιά της. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό. Ένα. Λοιπόν, θα ανοίξουμε το δεύτερο. Να δούμε τι γίνεται και κάτω. Θα ψάξουμε να βρούμε γόνο ημέρας και γόνο σφραγισμένο. Όλα αυτό δεν έχουν αρχίσει να το χτίζουν ακόμα. Θα το βάλουμε και αυτό στην άκρη. Και τι έχουμε εδώ.
Λοιπόν, το έχει γεννήσει αυτό εδώ, αλλά δεν έχει την έκταση που θέλω, οπότε θα το αφήσω και θα πάμε παρακάτω μέχρι να βρω αυτό που θέλω. Θα σας το δείξω. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Το οποίο έχει γόνο σφραγισμένο και τροφές και γύρες. Προσέχουμε, όπως είπα πριν, να μην πάρουμε μαζί τη βασίλισσα. Αυτό λοιπόν, επειδή δεν έχει ανάγκη σε θερμότητα τόσο πολύ, θα το βάλουμε στην άκρη. Έλα δείξε από εδώ. Από εδώ και στη μέση θα μπει ο γόνος ο ανοιχτός, που θα μας φτιάξει τη νέα τη βασίλισσα, για να μπορούν να το ζεσταίνουν κιόλας. Έχω την εντύπωση ότι θα βρω γόνο ανοιχτό εδώ. Ναι, το έχει γεννήσει αυτό, θα το πάρουμε. Μεγάλη προσοχή, ούτως ώστε να μην πάρουμε και τη βασίλισσα μαζί. Εδώ δεν είναι. Λοιπόν, ούτε και εδώ. Θέλω να σιγουρευτώ. Το βάζουμε στο κέντρο. Λοιπόν, επίσης θα τους βάλουμε και μια σακουλίτσα με τροφή, είτε βανίλια είτε οτιδήποτε θέλει ο καθένας, ούτως ώστε να το βοηθήσουμε για να μπορέσουν οι παραμάνες οι οποίες βρίσκονται πάνω στα πλαίσια να φτιάξουν όσο περισσότερο καλύτερης ποιότητας βασίλισσα μπορούν. Και το υπόλοιπο θα μείνει ως έχει, είναι κάπου στα 20 πλαίσια. Δεν θα βγάλω τον τρίτο, θα ανεβάσω τα μέλια του πάνω και αυτό θα το τριγίσουμε περίπου σε ένα μήνα. Είναι απαραίτητο να το τριγίσουμε, γιατί έχει μεγάλες ποσότητες μελιού. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Τα υπόλοιπα σε ένα καινούριο βίντεο. Ευχαριστώ.